Λοιπόν, από εδώ ξεκινάει το ταξίδι. Με αυτόν εδώ στη μαύρη γωνία εκεί. Εδώ. Εδώ. Φυσικά, επειδή είμαστε με τον Θοδωρή, πάλι τον κεράσανε εισιτήριο. Όπου και να πηγαίνουμε, κάτι θα τον κερνάνε. Εκτός από τσιπούρα και τσιμπούρια. Τι είναι τα τσιμπούρια, ξέρεις? Ναι. Κάτι που έχουν σκύλοι και γάτες και τα ζώα. Και τι γνώμη έχεις για τα ζώα? Πολύ καλή. Μα είσαι βλάκας. Μπαίνεις 20 λεπτά πριν το καράβι. Για να μην βρεις θέση. Δεν πας 20 λεπτά πριν, αλλά μπαίνεις 20 λεπτά πριν. Άμα με καταλαβαίνετε οι players που έχετε αγοράσει στην κολόνια του Freddy GTV. Να ξέρετε ότι τώρα θα πλακωθούμε σίγουρα με καμιά οικογένεια για να βρούμε να κάτσουμε. Σαν βλάκες. Ναι, επειδή δεν ξέρει ρε, δεν ξέρει. Από εδώ ξεκινάει το ταξίδι στο νησί της Άνδρου. Ανήξεροι εμείς για το τι θα μας επιφυλάξει, όπως κάθε ταξίδι δεν γνωρίζεις τι θα σου φέρει και αυτή είναι η μαγεία του ταξιδιού. Αλλά εσείς πιστεύετε ότι όλα πήγανε καλά? Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στη χώρα, γιατί περπατήσαμε 7 ώρες και δεν πήραμε εκτέλ 100%. Όχι. Κοιτάξτε τον υδρότα του Θοδωρή. Πω ίδρωσε. Τώρα έχω στεγνώσει δυστυχώς. Κι εγώ υδρωμένος. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε σπυράκια από την υδροτήλα. όλα. Να, εδώ πέρα είναι το άγαλμα Παπαφλητάγνωστο στρατιώτη. Ο κύριος Γιώργος. Άλλο που είναι μικρός. Από εκεί είναι κάτι. Αυτός εδώ είναι το δάχτυλό μου, που έτσι σας ξεκίνησε και το vlog. Και αυτός εκεί είναι ο Θοδωρής. Δείτε και τους ανθρώπους που ταλαιπωριούνται να... Ναι. Αυτοί θα είμαστε εμείς σε λίγο. Θα το κάνουμε τώρα. Πάμε. Γεια. Όχι για, μαζί. Θα τους πάρουμε και μαζί. Κοιτάξτε εδώ πέρα το δρόμο. Τι πλάνα βγάζει ο σκηνοθέτης, παρά λίγο να πέσω μαλάκα. Κάτι να μας βρίσκει να πάρουμε views. Δυστυχώς βλέπω να σας απογοητεύουμε, γιατί κοιτάξτε εδώ πέρα μια κλίση που έχει αυτή και δεν νομίζω να ανεβαίνει. Άλλο που έχουν ανέβει πάνω είναι αυτό το κάστρο και είναι και μια σημαία που δεν βλέπετε. Η σημαία είναι σλάβικη, οπότε μην νομίζετε ότι είναι ελληνική. Αυτό. Ωραία ζέστη. Πραγματικά είναι απίθανο, γιατί εδώ πέρα που βλέπετε. Γεια σας, είμαι ο Χεράκης πάλι, ο δάχτυλος. Θέλω να σας δαχτυλώσω λίγο. Εδώ πέρα κάνει full Τζέσι, εδώ πέρα κάνει full δροσιά, δεν ξέρω τι γίνεται. Εδώ πέρα περπατάμε στο δάσος. Όταν ο Λύκος δεν είναι εδώ. Λίγε είστε εδώ. Τελικά κολλώσαμε, να λέμε την αλήθεια, γιατί δεν έχουμε πιει καφέ. Μην νομίζετε για κάποιον άλλο λόγο. Και μπορεί να πάρουμε ρεβάνς, όπως θα πάρουμε ρεβάνς και στο Γκογκίλα στη Σαλαμίνα. Παιδιά, πεινάτε? Βεβαίως, ναι. Και θα νικήσω εγώ την επόμενη φορά. Όχι. Θες να χάσεις 2 φορές απλά. Θα νικήσω εγώ την επόμενη φορά, γιατί δεν θα κλέψει την επόμενη φορά ο Θοδωρής. Κλέψε κι άλλο, μπράβο. Δεν θα... Από 3 μπιφτέκια να φάει το ένα, γιατί τα άλλα τα ρίξε μέσα στο κουτί. Σου βγάζει το νερό το πράγμα. Ναι, φυσικά και θα μπει. Μόλις τώρα ανεβήκαμε και πάνω, ήταν κουραστικό να υδρώσαμε. Τώρα μη ειρωνικά, hashtag no homo. Ήπιαμε το καφέ μας, τον ελληνικό Φρέντο. Ψάχτε τον, είναι πολύ καλός. Εκεί πέρα που κάτσαμε, πήραμε την ενέργειά μας.
πήρε την ενέργειά του και εγώ πήρα ενέργεια, αλλά αυτός πήρε περισσότερο γιατί ήταν. Είναι σερί. Είναι σερί γιατί δεν μπορούσε να κοιμηθεί το βράδυ χωρίς εμένα δίπλα του. Αυτό. Έτσι σας κουνάει. Λοιπόν, νομίζω μπαίνουμε στο σπίτι από πάμε από εδώ. Γενικότερα η Άνδρος είναι λίγο. Η χώρα της Άνδρου φαίνεται λίγο περίεργη. Το Γαύριο φαίνεται λίγο πιο προηγμένο. Αλλά θα σας πούμε γνώμη σε λίγο. Αντώνη Πειραιάς. Ναι. Αλλά φύγαμε από τη Ραφίνα. Δεν ξέρω που κολλάει αυτό. Ο κύριος Θόδωρος λέει πάλι πράγματα. Ενώ εγώ ο κύριος Παναγιώτης. Παναγιώτης. Μ' αρέσει γιατί το κρεμεζιώτης. Και ναι, τώρα προσπαθούμε να βρούμε ένα γήπεδο τένις και του γκολφ. Και λογικά σε λίγα λεπτά θα δείτε πλάνα από εμάς το jet ski. Μπορεί. 100%. Και άμα δεν είναι jet ski θα είναι κάτι σαν jet Σκι. που ξεσκεί. Ζή. Αυτά. Μόλις τώρα είδαμε έναν φαν μας από το New Jersey. Ποιο? Από το New Jersey. Από τη νέα Jersey. Από το νέο Jersey. Ήταν πολύ φίλος μας κράτησε συντροφιά. Άμα βλέπει αυτό το βίντεο, a lot of love for Pete and Terry. Because Terry's in furry. Έλα boss, έλα πιο κοντά. Αντίκτου. Άντε και Είναι δεμένο ρε. Όπα. Είναι δεμένο. Δεμένο. Αστυνομία παρακαλώ. Είμαι γυμνός αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι γυμνός. Πίσω από την κάμερα. Να, τώρα κάτι του κάνω. Δεν ξέρω αν φαίνεται το χέρι. Παίζει να έχεις πάλι ανάποδα το πλάνο ρε. Δεν πειράζει ρε. Δεν πειράζει, θα το κάνω εγώ αντιστροφή. Είμαι τρομερός καμεραμάν. Να ξέρεις δεν πάει πάνω κάτω αυτή τη στιγμή. Αλλά εν τω μεταξύ δεν το έχεις κάνει ίσιο. Ναι. Ο φίλος μας, αυτός που έκανε το βίντεο 24, Ο Γιώργος. του Τζέι, Άλλο. ο Γιώργος, θα μας πει. Δεν βλέπετε. Δείτε εδώ δρόμο, μπόσια. Και περνάνε και μηχανάκια. Οπότε παίζει να μας πατήσουν το πόδι. 100%. Αλλά εμείς πάμε στο πείδημα της γριάς για να πηδήξουμε από τη γριά πάνω. Ναι, για να βρούμε τη γριά. Για να βρούμε τη γριά. Για να βρούμε τη γριά. Έτσι. Γιατί αυτό εδώ, not sponsor, μην το πάρετε. Δεν είναι ωραίο. Γαμώ την εταιρεία Σολβέζα. Τη γαμώ, πραγματικά. Ναι, δεν είναι χορηγία, αλλά καταλάβα. Ναι, μας δίνουν λεφτά να τη χορηγήσουμε, αλλά είπαμε ότι θα πούμε την αλήθεια. Μην το πάρετε. Εντάξει. Θα μου πεις είναι 1,50. Ναι. Φίλε, φαίνονται τα μαλλιά μου ή όχι? Φαίνονται τα μαλλιά σου. Να με δω. Ω, 17. 17 και κόκκινο, Έτσι. Αντιγάμισου ρε. Αντιγάμισου. Πάμε να ανέβουμε εδώ πάνω να Όχι, ναι. Συνεχίζω και γράφω, Ναι. Ορεινή μέλισσα. Hello. Όπα. Παιδιά, σήμερα έκανα έρωτα με τις μέλισσες και βγάλανε πολύ μέλι. Κάτσε γιατί εδώ κάτι ακούω από πίσω και. Δεν πειράζει. Εν τω μεταξύ δεν ξέρουμε πού είναι ο δρόμος. Αυτοσχεδιάζουμε τώρα, να το ξέρετε. Ξέρετε, δηλαδή είναι. Αλλά εμείς όντως θα πάμε διαδρομή 5 ωρών με τα πόδια. Γιατί. Για κοιτάξτε πόδι. Γιατί έτσι. Λοιπόν. Ναι, εδώ πέρα είναι, εκεί πέρα είναι το γήπεδο. Ή δεν ξέρουμε άμα είναι αυτό που βλέπουμε. Ακουγόμαστε λίγο ελαχανιασμένοι γιατί όντως κάνουμε αυτά που λέμε. Τώρα πηγαίνουμε στο πείδημα της γριάς. Ναι, εδώ πέρα περπατάμε. Μπήκαμε από κάτι σπίτια εκεί πέρα, οπότε αυτοί παίζει να χεστήκαν πάνω τους γιατί μιλάγαμε. Βάζαμε μουσική, πολύ ποιοτική μουσική. Εδώ πέρα είναι ο Θοδωρής που είναι σαν Άραβας γεωκτήμονας. Θέλω να σας πω ότι το κανάλι του Κριστιάνο Ρονάλντο το χορηγήσαμε εμείς. Χάρη στη δική σας στήριξη. Γι' αυτό πατήστε ρε το like. Πες τα και εσύ Θοδωρή. Κοίταξε τους. Κοίταξε τους ρε, κοίταξε τους. Λοιπόν, είμαι νεκρός. Και κοιτάξτε τι έχουμε να κάνουμε ακόμα. Κάτσε. Να χερα. Πήγε να μου πέσει το κινητό. Να, αυτό εδώ. Φαίνεται. Και θα πάμε πάνω και μετά θα ξανακατεύουμε κάτω. Εγώ όντως έχω κουραστεί, έχω υδρώσει. Εγώ έχω μπλούζα ακόμα. Αυτός. Εγώ κοιλιά. Να κάνουμε transition μέσα από τον αφαλός. Φτάσαμε, ανεβήκαμε. Όλο αυτό μέχρι κάτω εκείνο το σπίτι είναι πολύ, μην το βλέπετε έτσι. Και είναι χάλια τα σκαλοπάτια. Εδώ πέρα. Τουλάχιστον ανταμυφθήκαμε από αυτή τη θέα. Τι λες εσύ? Υπέροχη θέα. Πάμε να κάτσουμε. Επιτέλους βρήκαμε δρόμο.
Παιδιά, άμα είστε άνδρο, κάντε autostop να μας πάρετε. Εσείς κάντε autostop για να ανέβουμε εμείς. Κάπως έτσι, ναι. Συγγνώμη που λαχανιάζω, αλλά δεν μπορώ να σας βλέπω. Γιατί όλοι όσοι έχετε κάνει subscribe είστε τόσο καυτοί. Όπως ο Θοδωρής. Κοιτάξτε, Θοδωρή. Πόσο καυτός είναι. Κοπέλα, κλείστε το βίντεο. Αγόρια, ανοίχτε το. Yes. Γεια σας. Τι κάνετε? Νερό. Για να δούμε, πίνει νερό για να δούμε. Ω, μασχάλι. Ω, μασχάλι, ρουμπί. Να, εδώ πέρα δείτε και την ωραία θέα. Όχι το Θοδωρή. Μια εκκλησία εκεί πέρα που είναι κλειστή. Ο φάρος, νομίζω αυτός εκεί είναι, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Να, το δάχτυλό μου σας τον δείχνει. Γεια σας, είμαι ο δάχτυλος. Κάντε like και subscribe. Ω, θόλος. Θόλος στην κάμερα. Ακραίο. Άκουσα ότι στην Αθήνα βρέχει, αλλά εδώ πέρα χαλαρά. Έχουμε ακόμα 5 ώρες για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Αλλά όλα για σας, ρε μου. Όλα για σας, θα μείνουμε και έξω σήμερα, για σας, ρε. 24 ώρες άστεγοι. 24 ώρες άστεγοι σαν το Freddy's GTV. Έτσι. Γιατί ο Λευτεράκης, άμα κάνετε ευχαριστώ στον Λευτεράκη, παίρνουμε και εμείς λεφτά. Είναι ο βοηθός του Freddy's GTV, ο φίλος. Okay. Και έχει δικό του κανάλι, κάντε του sub. Άλλο που δεν φαίνομαι εγώ. Να, τώρα παίζει να φανώ λίγο. Yeah. Είμαι λίγο ιδρωμένος. Ναι, εγώ είμαι. Εσύ δεν είσαι. Εγώ είμαι όμως. Ξανά εδώ πέρα. Μόλις βρήκαμε κανονικό δρόμο και πατάμε στο δρόμο μας. Έχουμε ακόμα 4 ώρες. Είμαι στο chance να φιλήσω το δρόμο μας. Ναι, είμαστε σαν τον Οδυσσέα όταν γύρισε στην Ιθάκη και φίλησε το χώμα. Εγώ θέλω να φιλήσω εσάς, τους άντρες ακροατές μας. Καλά, όχι, θα υπάρχουν γυναίκες. Φυσικά και υπάρχουν γυναίκες. Λένε ότι έχουμε 40% γυναίκες. Πού είστε? Όποια θέλει έρχεται στο ότι να είναι τσάμπα από εμάς. Λάκα κάνω. Ή όχι? Παιδιά, μην έρθετε από εδώ, κοιτάξτε τι έχουμε κάνει. Μην έρθετε από εδώ, πραγματικά σας λέω. Τα πόδια μου τρέμουνε τώρα γιατί είναι στο μετέχμιο. Πάρε εσύ, η τσάδα, ντούλα μου. Είναι φίλα μου και το χέρι. Και πρέπει να ανέβουμε αυτό εκεί, εντάξει, αυτό είναι εύκολο. Αλλά όλο αυτό που κάναμε με τίποτα. Τα πόδια μας σκιστήκανε. Έχω φορέσει chain, δεν φαίνεται τώρα κάτι παίζει να φαίνεται, chain. Γιατί μου σκίστηκε. Γιατί μου σκίστηκε. Ωραίος φίλος λέτε, δεν τον βοηθάω, γιατί και εγώ μόνος μου το έκανα. Jack and Joe. Χορηγία Jack and Joe. I want to thank my mama. I want to thank God. Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Μπορεί σε κάθε σκηνικό να λέω ότι έχουμε 3 ώρες ακόμα. Αλλά έχουμε τη σώσα. Α, κάτσε, μου έχουν μπει αγκάθια μέσα στο πόδι μου. Ω, chain. Πού το βρήκα αυτό το chain? Το έχασε ο Gifty Send εδώ πέρα. Έχεις δει ένα βίντεο που υπάρχει ένας θαλάσσιος ελέφαντας και τραβάει ένα κοριτσάκι έτσι πίσω? Όχι. Τώρα θα το δεις. Δεν θα είναι θαλάσσιος ελέφαντας, είναι απλά ελέφαντας. Λοιπόν, πραγματικά δεν έχουμε τελειώσει, αλλά μην το κάνετε. Respect στην άντρο. Respect σε εμάς, Που είναι για άντρες. αλλά πραγματικά μην το κάνετε. Όχι. Μπορεί στην αρχή να πείτε ότι θα τα καταφέρετε, όταν φτάσετε εδώ πέρα θα πείτε. Εντάξει, μπορεί να κάνουμε και βλακέμεις. 3 hours later. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε. Θέλω να πω εγώ ένα μπράβο και ένα ευχαριστώ στους καλόκαρδους Ανδριανούς. Εγώ πετάνε. Μας πήγαμε σε κάτι χωράφια, το Google Maps, ό,τι να είναι έλεγε, πραγματικά ό,τι να είναι. Ήταν στο podcast μας. Και μας βοήθησε μια κυρία, μας έδωσε ένα μπουκάλι νερό. Shout out και Μαντέψτε ένα μπουκάλι iced tea. λοιπόν, άμα μας ρωτήσετε, έχασα τα λόγια μου γιατί έχω κουραστεί τόσο πολύ, έχουμε πεθάνει, να το κάνουμε? Όχι, όχι. Εκτός άμα είστε γλυκούλιδες. Άμα είστε γλυκούλιδες θα το κάνετε. Γιατί θα δείξετε ότι μπορείτε, ότι θα δείξετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, ότι άμα θέλετε κάτι θα το κάνετε. Εμείς το θέλαμε, το κάναμε και τα καταφέραμε, αλλά πεθάναμε. Λοιπόν, αυτή η παραλία είναι το πείδημα της γριάς και ουσιαστικά έχει αυτό εδώ που μοιάζει σαν
Λοιπόν, για να μην σας ξεγελάσω όπως ο Ευτύχης Βλέτσας, είναι μικρή αυτή η πέτρα, είναι 4 Θοδωρίδες. Μην τη βλέπετε τόσο μεγάλη δίπλα μου. Πώς το μέσα. Και τώρα θα βουτήξουμε για να σας πούμε γνώμη για τα νερά. Θα κλείσει το τηλέφωνο από μπαταρία, γι' αυτό το λόγο δεν τράβηξα όλα τα άλλα τα πλάνα. Περπατήσαμε πάρα πολύ. Εδώ πέρα κάπου χτύπησα με σκοριασμένο σίδερο, αλλά είχα κάνει αντιτετανικό εγωρό για έναν λόγο που θα μάθετε στο ό,τι να είναι. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Αυτό το δάχτυλο θα σας το κουνάω όσο θέλω και άμα θελήσω θα σας το βάλω όπου... Λοιπόν, πήγαμε, γυρίσαμε. Κάπου εδώ είναι ο Θοδωρής. Σκοτώνεσαι από πίσω. Ναι, εδώ πέρα είναι και σκοτώνεται. Εντάξει, δεν γυρίσαμε με τα πόδια, αλλά τουλάχιστον πήγαμε. Να το κάνουν αυτό με τα πόδια ή όχι. Ναι. Αν θέλετε να πεθάνετε. Ναι. Εμείς πεθάναμε και αναστηθήκαμε χάρη του φίλου μας του Κυριάννη. Εδώ πέρα. Δεν ξέρω άμα φαίνεται, είναι σκοτάδι. Φάγαμε, χορτάσαμε. Χόρτασες? Χόρτασε. Γιατί δεν φαίνεσαι ποτέ σε πλάνο, γιατί είσαι τόσο είμαι μαύρος? μαύρος. Γιατί σου ISO mid όχι. Shout out στον Νέγρο του Μοριά. Είναι rapper ρε φίλε, τι, δεν μπορώ. Στον Mike λέγεται, δεν θυμάμαι. Στον Μοριά. Στον τέτοιο του Μοριά. Στον τέτοιο του Μοριά. Στο ματζαβλάρι του Μοριά. Στον Μους, πολύ ωραίος. Στον Kendrick Lamar. Όχι στον Drake. Στον Τζακλαντάτζε. Ποιος είναι αυτός, δεν ξέρω. Ούτε αυτός ξέρω. Τέλος πάντων, αυτό πήγαμε να σας πούμε. Δηλαδή μην νομίζατε επειδή μας είδατε λίγο πιο παχυχουλούς ότι θα δυνατήσουμε, γιατί φάγαμε τώρα. Παιδιά, εντάξει. Δεν κάνουμε σαν το Freddy GTV, ζούμε με 0 ευρώ. Εντάξει. Ζούμε χωρίς σπίτι για μία μέρα. Θα προτιμήσω να πω την άποψή μου εκτός κάμερας. Πάντα, δεν μπορώ άλλο. Είμαστε εδώ πέρα έξω στην Άνδρο για να δούμε άμα έχει ζωή. Κάθομαι κι εγώ όπως κάθεται και ο Θεόδωρος που του επιτέθηκε μια κατσαρίδα. Είσαι μικρός Χρήστης. Χρήστης. Sorry. Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας! Λοιπόν, ξημέρωσε. Σιγά σιγά ξημερώνει. Οι δυνάμεις είναι στα τάρταρα. Κούρασε πολύ. Τώρα περιμένουμε το κτέλ να φύγουμε από τη χώρα, να πάμε στο Γαύριο. Το Γαύριο ουσιαστικά ούτε δευτερόλεπτα δεν το είδαμε. Ότι είδαμε από το λιμάνι ενώ κατεβήκαμε. Εγώ πιστεύω, ενώ όλοι το αρνιούνται, ότι θα έχει πιο πολλά πράγματα από τη χώρα ή ότι θα είναι λίγο μεγαλύτερο από τη χώρα. Αλλά αυτό θα δείξει στη συνέχεια. Αλλά τώρα είμαι εγώ πτώμα, ξέρω, επειδή δεν κοιμήθηκα. Θα κάνει ένα κρύο και τα πόδια μου, με βλέπετε πάλι να περπατάω, αλλά τα πόδια μου τελειώσανε λόγω του περπατήματος που κάναμε εκείνο των 5 ώρων για την γριά, για αυτήν την γριά που πήδες. Από την άλλη εικόνες από την άδεια χώρα της Άνδρου. Αυτό είναι λίγο προς τα κάτω, δηλαδή πιο κοντά στα τουριστικά πράγματα. Δεν θα ξαναπάω μέχρι κάτω στο άγαλμα γιατί το έχετε δει. Εδώ πέρα ποτά.
εκεί πέρα ένα σάπιο πράγμα με souvenirs. Εδώ πέρα δεν ξέρω, τα souvenir τα χτυπάνε πιο πολύ και από δούλους το 200 ξέρω, κάπως έτσι. Λοιπόν, η ζωή δεν μας τα έφερε καλά, οπότε θα φύγουμε πιο νωρίς από ό,τι περιμέναμε εξαιτίας αυτού του ξενοδοχείου που κλείσαμε. Για κάποιο λόγο έσταζε νερό και στο δικό μου το κρεβάτι και στο κρεβάτι του Θοδωρή, χωρίς να έχει από πάνω κανένα πρόβλημα. Το δωμάτιο σε μαύρο χάλι, βρωμιά, ακαταστασία, τα πράγματα, πολύ μικρός χώρος. Θα μου πεις ναι, είναι από τα πιο φτηνά, αλλά ένα ξενοδοχείο πρέπει να σου παρέχει τη διαμονή, δηλαδή να μπορείς να μείνεις τουλάχιστον. Εκεί πέρα δεν μπορούσες να μείνεις και αυτός είναι ο λόγος που αποχαιρετάμε την Άνδρο. Θα θέλαμε να πάμε και στο Πατσί, που τώρα θα λέγεται Τζόσμπα από εδώ και πέρα, επειδή το πάω εγώ, γιατί είχα ακούσει πολύ καλά λόγια για αυτή τη θάλασσα. Τώρα που ρώτησα όλους τους κατοίκους, γιατί εκνευρίστηκα, ήταν το μόνο μέρος που ήθελα να πάω και θα έκλεινα από τη ζωή μου, ξέρω εγώ, για Άνδρος, για θέμα να δω τα μέρη, γιατί εντάξει, τα καλύτερα τα είδα. Ρώτησα τους πάντες και όλοι μου είπαν ότι παλιά ήταν τέλεια στο Πατσί, στο Τζόσμπα, όπως λέγεται τώρα, και σε κανέναν πια δεν αρέσει, έχει μπιτζόκαλαμπα και τέτοια. Αλλά σαν θάλασσα έχει χαλάσει λόγω του υπερτουρισμού. Ο Θοδωρής περιμένει με τα πράγματα. Πήγα να πάρω νερό. Και εδώ πέρα, αυτά εδώ τα γράμματα λένε κάντε sub. Με τόνο. Πήγε να φύγει από τον αέρα. Εμένα παιδιά είναι ένα 5 με 6 στα 10. Εντάξει, το πλέον δεν υποστιάστηκα και πάρα πολύ. Το μαλλί μου χάλασε. Γι' αυτό κάντε ένα like, ένα comment να το δουν και οι φίλοι σας. Είμαστε και εμείς φίλοι σας, οπότε θα δούμε και εμείς αυτό το βίντεο. Εσάς